Γεια σας, σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε μία άσκηση με την εισοδηματική ελαστικότητα. Ένας καταναλωτής με εισόδημα 960 ευρώ στην τιμή των 30 ευρώ ζητάει 120 μονάδες προϊόντος. Αν αυξηθεί το εισόδημά του κατά 20% στην ίδια τιμή ζητάει 140 μονάδες προϊόντος. Να χαρακτηριστεί το αγαθό. Για να χαρακτηρίσουμε ένα αγαθό ως κανονικό, δηλαδή ή κατώτερο, θα πρέπει να υπολογίσουμε την εισοδηματική ελαστικότητα ή διαφορετικά την ελαστικότητα ζήτησης ως προς το εισόδημα. Η ελαστικότητα ζήτησης ως προς το εισόδημα εκφράζει την αντίδραση των καταναλωτών στη ζητούμενη ποσότητα ενός αγαθού που οφείλεται στις μεταβολές του εισοδήματός τους, όταν η τιμή και οι υπόλοιποι προσδιοριστικοί παράγοντες της ζήτησης παραμένουν σταθεροί. Εδώ μπορούμε να φτιάξουμε σε ένα πινακάκι τις μεταβολές που γίνονται. Έχουμε την τιμή, τη ζητούμενη ποσότητα και το εισόδημα. Λοιπόν, όταν το εισόδημα είναι 960 ευρώ, στην τιμή των 30 ευρώ ο καταναλωτής ζητά 120 μονάδες προϊόντος. Στη συνέχεια, αν αυξηθεί το εισόδημά του 20%, στην ίδια τιμή φυσικά, γιατί μεταβολή του εισοδήματος έχουμε όταν η τιμή και οι υπόλοιποι προσδιοριστικοί παράγοντες της ζήτησης παραμένουν σταθεροί, ζητά 140 μονάδες προϊόντος. Άρα, αρχικά μπορούμε να υπολογίσουμε το νέο εισόδημα, εφόσον μας λέει ότι είναι ως το y1 συν 20% του y1, δηλαδή y1 συν 0,2 επί y1, δηλαδή 1,2 επί y1 ή διαφορετικά y2 ίσον με 1,2 επί 960, το οποίο μου κάνει 1152. Η εισοδηματική ελαστικότητα δίνεται από τον τύπο ΔQ προς ΔY επί y1 προς Q1, δηλαδή 140 μείον 120 προς 1152 μείον 960 επί το y1 που είναι 960 προς το Q1 που είναι 120, ίσον με αυτό μου κάνει 20 προς 192 επί 960 προς 120. Αυτό σε αυτό πάει 6 και αυτό σε αυτό πάει 5. Επομένως, καταλήγουμε ότι ε είναι ίσον με 5 έκτα. Αυτό για μας σημαίνει ότι η εισοδηματική ελαστικότητα είναι μεγαλύτερη του μηδενός, είναι θετική. Και όταν ε είναι μεγαλύτερο του μηδενός, τότε το αγαθό χαρακτηρίζεται ως κανονικό αγαθό. Αν ήταν μικρότερο του μηδενός, τότε θα του λέγαμε ότι είναι κατώτερο αγαθό.